πάμε σε έναν άλλοτε μάχημο υπτάμενο της πολεμικής αεροπορίας. Αποστρατεύτηκε, είναι πτέραρχος σε ένα αποστρατεία, είναι ο κύριος Δημήτρης Τσιρογιαννίδης. Έχει θητεύσει σε κρίσιμες θέσεις και του Γενικού Επιτελείου Αεροπορίας και του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας. Κύριε Τσιρογιαννίδη, καλημέρα σας. Καλημέρα σας και καλή Σαρακοστή. Επίσης, κύριε Τσιρογιαννίδη, θέλω από σας αρχικώς, και βεβαίως όταν οι ακροατές αποφασίσουν να θέσουν ερωτήματα θα σας τα υποβάλουμε, να με βάση τον πόλεμο που μένεται στην Ουκρανία και μάλιστα επικεντρώνεται πια στα μεγάλα αστικά της κέντρα, να σας θέσω αρχικώς το ερώτημα που και οι απλοί πολίτες πια το κάνουν, γιατί το ακούσαν είτε από εμάς είτε από τους συναδέλφους σας. Η μεγάλη απορία είναι όλων: πού είναι η ρωσική αεροπορία σε όλη αυτή την ιστορία, αν συμβαίνει κάτι? Ευτυχώς θα πει κάποιος που δεν εμφανίζεται να μην έχουμε περισσότερους αμάχους. Αλλά από την άλλη έχουν γίνει μια σειρά αναλύσεις. Εγώ θα σας το πω πολύ απλοϊκά. Κρίνεται, επειδή γνωρίζετε από αυτά όσο ελάχιστοι, κρίνεται ότι υπήρχε λόγος εμφάνισης ρωσικής αεροπορίας με αυτή τη μορφή του πολέμου και με το τι αντιτάσσει αεροπορικά η Ουκρανία? Σας ευχαριστώ για το ερώτημα. Είναι ένα ερώτημα που βασανίζει όλους. Από τη δική μου εμπειρία θα προσπαθήσω με λίγα λόγια να δώσω μια εξήγηση, να κανονίσουμε αυτού το είδος των εχθροπραξιών που έχουν δημιουργηθεί μετά από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, που όλοι προσπαθούν να μην υπάρχουν ανθρώπινες απώλειες ή δυνατών, ή να τις μειώσουν. Γι' αυτό έχουν μπει στη λέξη μας παράπλευρες απώλειες. Ένας αδόκιμος όρος, παράπλευρη απώλεια, αφορά ανθρώπινες ζωές. Έχουμε έναν όρο παράπλευρη απώλεια. Αυτό είναι που βασανίζει, το λέω τώρα σε αντίφαση, γίνεται πόλεμος, έτσι θα έχουμε θύματα. Αυτό είναι που βασανίζει όλους τους σχεδιαστές, γιατί στη ζωή μας έχουν μπει, παλιά που είχαμε το ράδιο, τώρα έχουμε την εικόνα, την τηλεόραση, τώρα έχουμε το TikTok, έχουμε το ίντερνετ, έχουμε το Facebook, που επηρεάζει δραματικά το ηθικό και του προσωπικού, του εμπλεκόμενου, τη μάνα, τον πατέρα, τον στρατιώτη, τον αδελφό, τη σύζυγο, τα παιδιά, και από τις δύο πλευρές. Και φανταστείτε σε ένα περιβάλλον που είναι ομόθρησκοι, ομόγλωσσοι και έχουν και κάποιες κοινές καταγωγές. Πάμε επί του αντικειμένου. Οι τακτικοί που ξεκίνησαν, κατά τη δική μου ταπεινή άποψη, είναι της παράλυσης του αντιπάλου. Πώς λέμε, να απονευρώσω, να το έχω κάτι, αλλά να το απονευρώσω. Αυτό, με τη συλλογή πληροφοριών, με την προετοιμασία που είχαν κάνει πριν την έναρξη των επιχειρήσεων, τη στοχοποίηση, να ξέρουν ποιοι στόχοι πρέπει να προσβληθούν, γιατί, για να επηρεάσω την ουκρανική κοινή γνώμη, τον ουκρανικό στρατό, την ουκρανική ηγεσία, όλα αυτά μαζί, τον έξω κόσμο, την οικονομία, την παγκόσμια και την τοπική, ώστε γρήγορα να έχω ένα αποτέλεσμα. Ποιο είναι το αντικειμενικό σκοπός της ρωσικής επέμβασης, σύμφωνα με αυτά που ανακοινώνονται? Είναι οι χώρες, οι περιοχές να ανακηρυχθούν ανεξάρτητες, όπως έχει γίνει, να αλλάχθει η ηγεσία. Δηλαδή στόχος είναι η ηγεσία της Ουκρανίας. Πώς γίνεται αυτή η παράλυση? Με την εμπλοκή στρατευμάτων. Υπάρχει στη θάλασσα μικρό μέτωπο, οπότε το ξεχνάμε, όχι ότι το ξεχνάμε τελείως. Έκλεισε την Αζωφική, έγινε δική του η θάλασσα. Όλοι, δεν μπαίνω, βγαίνει κανένας, δεν έχει απειλή. Τώρα είναι στην περιοχή της Μαύρης Θάλασσας, επεκτείνεται προς την Οδυσσό. Αν καλύψει όλο και αυτό το παράλιο μέτωπο, με την κατέχει αυτά τα εδάφη, σημαίνει ότι η Μαύρη Θάλασσα έχει χωριστεί, φεύγει ένα έθνος που δικαιούται FIRA ως η Ουκρανία και αποκτά και σύνορα με τη Ρουμανία μετά η Ρωσία. Βλέπετε πώς αποτελεί. Και στο αεροπορικό τώρα όπλο. Η συμμετοχή του στο αεροπορικό όπλο στην παράλυση είναι τις πρώτες μέρες να γίνουν έγκαιρες, γρήγορα, τοπικά και χρονικά επιθέσεις,
είτε με πυράβλους που ανήκουν στην αεροπορία, με βαλιστικούς και με βομβαρδισμούς, με επιλεγμένα χτυπήματα, χειρουργικά. Γι' αυτό βλέπετε ότι τις πρώτες μέρες χτυπηθήκανε στόχοι, όχι μόνο από το πρώτο στο μέτωπο κοντά, ανατολικά του ποταμού του Δνίπερου, αλλά και δυτικά, σε όλο το μέτωπο, μέχρι σχεδόν στα σύνορα της Ουγγαρίας. Μέχρι τα τελευταία σύνορα της Ουκρανίας προς τα δυτικά. Που εκεί πέρα σημαίνει ότι υπήρχαν εργοστάσια, βιομηχανίες, δραστηριότητες. Ποιος ήταν ο σκοπός? Ήταν με την έναρξη των χερσαίων δυνάμεων, της εισβολής των χερσαίων δυνάμεων, να έχω παραλύσει, να έχω ενοχλήσει, να έχω αποκόψει, να έχω διαλύσει τις εφοδιαστικές γραμμές υποστήριξης του πολέμου, ροής εφοδίων προς τα ουκρανικά στρατεύματα, ώστε να αναγκαστούν αυτοί που είναι στο μέτωπο, όταν τελειώσουν οι σφαίρες, τι θα κάνουν? Θα παραδοθούν ή θα αποχωρήσουν από το μέτωπο. Αυτό επιτεύχθηκε τις πρώτες δύο μέρες. Λόγω όμως της ισχυρής αεράμυνας και των μεγάλων απολειών, σας θυμίζω λίγο ότι στις 5 εβδομάδες του πόλεμου του Ιράκ οι Αμερικάνοι είχαν χάσει 40 αεροπλάνα, εδώ χαθήκανε στις 2 πρώτες μέρες. Αν είναι σωστά τα νούμερα... Πάντα, σωστό. Καλά κάνετε και το επισημαίνετε. Ναι, να έχω μια επιφύλαξη στα νούμερα που αποδεσμεύονται και διαβάζουμε σε διάφορες πηγές. Σε 2 μέρες χάσανε 40 αεροσκάφη και άλλα τόσα ελικόπτερα. Οπότε, λόγω της ισχυρής αεράμυνας που έχει αναπτυχθεί και από τις δύο πλευρές, γιατί έχουν τα ίδια οπτικά συστήματα S-300 και η MEN και η ΔΕ, και λόγω των απολειών αλλάζει το δόγμα χρήσης του αεροπορικού όπλου. Οπότε μαζεύτηκε με την καλή έννοια εντός εισαγωγικών που λέμε, και έχουμε επιλεκτικές δράσεις των αεροσκαφών κυρίως. Βλέπετε ότι πετάνε στο ρωσικό χώρο, πετάνε σε ειδικές αποστολές, κυρίως νύχτα μέσα στο ανατολικά από το Δνίπερο, να καταλάβετε κοντά προς τα σύνορα, και επίσης θα πρέπει να λάβουμε υπόψη τις καιρικές συνθήκες και τη χρήση των όπλων. Τα όπλα ακριβίας που φέρουν τα σύγχρονα αεροσκάφη με καιρικές συνθήκες, όπως βλέπετε στα διάφορα βίντεο που κυκλοφορούν, ότι έχουμε χαμηλή νέφωση, ότι έχουμε χιόνια, έχουμε βροχές. Όλα αυτά αλλάζουν τη φυσιολογία του στόχου. Και αν βάλετε ότι η αεράμυνα κυρίως των Ουκρανών ή του Σοβιετικού δόγματος είναι κινητή, είναι mobile, δηλαδή κάνει μια εκτόξευση, μαζεύει το σύστημα και μετακινείται σε 5 λεπτά, δεν μπορεί εύκολα να εντοπιστεί η επόμενη του θέση. Άρα εγκυμονεί μεγάλους κινδύνους για καταστροφή του αεροπορικού μέσου. Άρα δεν το ρισκάρει, λέτε. Δεν το ρισκάρει, το κρατάει, γιατί 40 αεροπλάνα που έχω χάσει δεν μπορώ να τα αναπληρώσω σε ένα μήνα να βγουν από το εργοστάσιο. Σωστό και αυτό που λέτε. Πρέπει να κρατήσει εφεδρείς. Αν το ανοίξουν άλλο μέτωπο σε κάποια άλλη περιοχή, αν έχουμε μια no-fly zone στην περιοχή και πρέπει να έχει αεροπορικές δυνάμεις στον αέρα επί 24 βάσεις ή να κάνει μεγαλύτερες επιθέσεις. Θα έρθω σε αυτό. Θέλω να σας ρωτήσω από την άλλη πλευρά, γιατί μέχρι τώρα μου περιγράφεται τη σχέση των ρωσικών αεροσκαφών με το έδαφος. Το λέω έτσι απλά για να το καταλαβαίνει ο κόσμος. Ναι. Από την άλλη πλευρά, συνιστά κάποια απειλή ή όχι η ουκρανική αεροπορία, ή είναι ελάχιστες οι δυνάμεις που διαθέτει, άρα δεν τίθεται θέμα για τη ρωσική αεροπορία σε εξόδους? Νομίζω ότι η απάντηση θα είναι σε αυτό που θα σας πω και θα το καταλάβετε. Στα εδάφη, στα κατεχόμενα εδάφη από τις ρωσικές ένοπλες δυνάμεις και από τους ρωσόφωνους, δεν υπάρχει δραστηριότητα των ουκρανικών πολεμικών αεροσκαφών. Πάλι από αυτά που γνωρίζουμε. Ναι, πάντα. Νομίζω ότι δεν μας έχει δείξει κανείς ένα βίντεο ή να έχουμε κάποια ανακοίνωση ότι γίνανε αντίστοιχες ουκρανικές επιθέσεις στα εδάφη, επαναλαμβάνω, που έχει προελάσει ο ρωσικός στρατός. Οπότε και αυτή η δύναμη, η αεροπορική
Έχουν χάσει και αυτοί περίπου 10-15 με επιφύλαξη, έτσι, μαχητικά αεροσκάφη σε μια πολύ μικρότερη δύναμη. Κυρίως η Ουκρανία στηρίζεται στην αεράμινά της. Στην αεράμινά της. Μου προξενεί εντύπωση και εμένα και μου στέλνουν εδώ ακροατές. Μα αν υπήρχε εμφανώς μια δυνατότητα λύτης ουκρανικής αεροπορίας, δεν θα είχε χτυπήσει αυτή την περίφημη φάλαγγα χιλιομέτρων έξω από το Κίεβο. Σωστό είπα. Ναι, ναι. Ότι τα τοπικά, η φάλαγγα που λέτε, μια φάλαγγα τώρα 65 χιλιομέτρων. Αν είναι έτσι, θέλει, ναι, ναι. Ναι, όπως την έχουν δείξει. Αν δεν έχει προσβληθεί από ένα ελεύθερο σκοπευτή που έχει τη δυνατότητα να χτυπήσει από 2 χιλιόμετρα άνθρωπο. Φανταστείτε τώρα οχήματα που έχουν βενζίνες μέσα, καύσιμα πυρομαχικά. Σημαίνει ότι εκεί που κινούνται, έτσι, δεν απειλούνται από αέρα. Δεν το διευκρινίζω. Σωστά. Από αέρα. Κύριε Τσιρογιαννίδη, για έλατε λιγάκι σε αυτό που υπενυχτήκατε. Έχει γίνει μια μεγάλη συζήτηση από την πλευρά τουλάχιστον του Ουκρανού Προέδρου. Κάντε μια ζώνη απαγόρευσης πτήσεων και ελέγξτε τι, μας βοηθάτε. Το ΝΑΤΟ λέει ότι εμείς αν το κάνουμε αυτό έχουμε ευθέως εμπλοκή, τα αποκωδικοποιώ πολύ γρήγορα, αλλά ακούγεται από κάποιους στρατιωτικούς αναλυτές ότι και να την έκαναν, θα ήταν δώρον άδωρον. Εσείς πώς το προσεγγίζετε? Θα σας εξηγήσω να τελειώσω λίγο με το αεροπορικό. Παρακαλώ, γι' αυτό βλέπετε ότι η ρωσική πλευρά έχει δώσει ιδιαίτερη βαρύτητα στο χτένισμα του γεωγραφικού χώρου που θα προελάσουν με αεροσκάφη που εκτελούν χαμηλές πτήσεις, το οποίο φέρουν άλλα όπλα, δεν μπορεί να έχουν ειδικά όπλα, έχουν τις dumb bomb που λένε, τις χαζές βόμβες που δεν είναι ακριβία, και με επιθετικά ελικόπτερα τα οποία καθαρίζουν μια γεωγραφική περιοχή, ένα χωράφι, να το πούμε έτσι απλά, το καθαρίζουν και δίνουν το OK για να γίνει η προέλευση. Κάπως έτσι χτενίζεται οι περιοχές για να μπορούν να προχωρήσουν. Και έτσι δημιουργείται αυτό που λέμε η καθυστέρηση στην προέλευση. Και φυσικά δεν μπορεί εύκολα να αντιμετωπιστούν τα διάφορα manpad, αυτά που φέρουν οι άνθρωποι, τα Stinger, τα Grail, έτσι που είναι φορητά, παθητικά συστήματα, δεν εκπέμπουν, και είναι ένας στρατιώτης με αυτό το φορητό αντιεροπορικό στην πλάτη, μπορεί να είναι σε ένα θάμνο, σε ένα όχημα, σε μια πολυκατοικία, σε μια ταράτσα, σε ένα σιλό, περνάει το ελικόπτερο, το χτυπάει. Οπότε αν μόλις γίνεται το ατύχημα εκεί, αυτή η περιοχή γίνεται κόκκινη, στοχοποιείται. Υπάρχουν ειδικές δυνάμεις, special forces, που θα πάνε να καθαρίσουν πλέον. Γίνεται πόλεμος όπλο με όπλο, στο έδαφος. Μάλιστα. Είδατε, είναι λεπτομέρειες που για να αντιληφθούμε και λιγάκι τις εικόνες που πολλές φορές βλέπουμε. Ναι. Πείτε μου για να καταλάβουμε, πριν πάμε στην offline zone, να καταλάβουμε ότι να συνειδητοποιήσουμε ότι η Ουκρανία είναι 4,5 φορές η Ελλάδα, έτσι. Αυτή τη στιγμή τα στρατεύματα, τα ρωσικά, κατέχουν εκτάσεις που είναι 2 φορές την Ελλάδα. Δεν το έχουμε συνειδητοποιήσει το μέγεθος. Σε 15 μέρες έχουν προελάσει σε γεωγραφική έκταση 2 φορές όση η Ελλάδα. Με τις καιρικές συνθήκες αυτές που επικρατούν στην περιοχή. Πείτε μου λίγο για τις ζώνες απαγόρευσης. Λοιπόν, η ζώνη απαγόρευσης δεν είναι πανάκια. Η ζώνη απαγόρευσης πτήσεων, no-fly zone, που θα ακούτε συνέχεια στο ράδιο, στην τηλεόραση, θα διαβάζει και ο κόσμος. Είναι μια αεροπορική δράση η οποία έχει σκοπό να ελέγχουν τον αέριο χώρο, να μην πετάει κανένα εχθρικό αεροσκάφος, να πετούν φίλοι αεροσκάφη σε συγκεκριμένους διαδρόμους, σε συγκεκριμένα δρομολόγια. Αλλά για ποιο σκοπό γίνεται η no-fly zone? Για να υποστηρίξω χερσαίες δυνάμεις στο έδαφος που κάνουν εχθροπραξίες δικές μου. Στο Ιράκ είδαμε, εκεί άρχισε να ξεκινάει το no-fly zone. Μπαίναν οι ένοπλες δυνάμεις κάτω στο έδαφος και από πάνω η αεροπορία, στην καθημερινή μας γλώσσα την αεροπορική λέμε, καθάριζε τον αέρα ώστε τα στρατεύματα κάτω να μην απειλούνται. Τώρα εδώ έχουμε μια ιδιόμορφη κατάσταση. Έχουμε Ουκρανία και, συγγνώμη, μιλάμε για χώρα στόχος.
δεν είναι χώρα στόχος η Ουκρανία του ΝΑΤΟ να πάει να δημιουργήσει no-fly zone, η οποία τι προβλήματα θα έχει. Στο έδαφος από κάτω θα γίνει το πόλεμος που είπαμε μεταξύ ρωσικών στρατευμάτων και ουκρανικών στρατευμάτων, ελικοπτέρων ρωσικών και ρωσικών αεροσκαφών, ό,τι έχει απομείνει από την ρωσική αεροπορία, αεράμινα των δύο πλευρών, τι θα κάνουν οι νατοικοί δυνάμεις πάνω από αυτόν τον αέριο χώρο, που δεν έχουν κοινό δίκτυο command και control, διοίκησης και ελέγχου, σε ποιον θα μιλήσουν, σε ποιον θα δώσουν οδηγίες. Δηλαδή λέτε και να έχουν μία πληροφορία για να, πού, να το πω πρακτικά, πήγαινε πιο δεξιά, πιο αριστερά, πιο βόρεια, πιο νότια, πώς θα το μεταφέρουν. Μάλιστα. Θα σας το πω αυτό. Ένα υπτάμενο ραντάρ από αυτά που διαβάζουμε από ανοιχτές πηγές, ναι, ναι, λόγω ιδιότητας καταλαβαίνετε, έχουν εμβέλεια, μπορούν να δουν ένα αεροπλάνο στα 400 χιλιόμετρα. Το υπτάμενο ραντάρ το γνωστό. Έτσι. Λοιπόν, η εμβέλεια του να αποκαλύψει ένα αεροσκάφος είναι σύνηθες. Αν δείτε στο χάρτη, η απόσταση Χάρκοβο και Κίεβο είναι 400 περίπου χιλιόμετρα. Σωστά το λέτε. Μάλιστα. Θα έρθει το υπτάμενο ραντάρ το νατοϊκό πάνω από το Κίεβο όταν είναι στη γραμμή του πυρός. Άρα πρέπει να πάει 400 χιλιόμετρα πιο πίσω για να βλέπει το αεροπλάνο που είναι στο Κίεβο. Μα 400 χιλιόμετρα πιο πίσω ή στα 400 χιλιόμετρα μπαίνει στην ακτίνα δράσης του S-300. Υπάρχουν δυσκολίες να εφαρμοστεί, πρακτικές, απειλές. Και όταν ένα υπτάμενο ραντάρ που αυτό ελέγχει την περιοχή, γιατί από εκεί ξεκινάει, πρέπει να το έχεις μαχητικά να το προστατεύουν. Σωστό. Και μαχητικά στον αέρα. Μιλάμε για 24ωρη κάλυψη του εναέριου χώρου. Και τι θα κάνουν τα μαχητικά? Θα ρίξουν βόμβες στο ρωσικό έδαφος? Θα βομβαρδίσουν τις ρωσικές κατοχικές δυνάμεις? Ή θα ρίξω ένα πύραυλο αέρο σε ένα ρωσικό αεροπλάνο που είναι στο ρωσικό εναέριο χώρο? Να λοιπόν τα ερώτημα, γιατί αμέσως έχουμε πλήρη ανάφλεξη μετά. Είναι προφανές τι θα έχει συμβεί. Όχι πλήρη, είναι μαθηματικό. Ένα και ένα ίσον δύο. Σωστά. Και το βασικό είναι, για να γίνει μια no-fly zone, δεν έχουμε καμία νομική κάλυψη. Απόφαση Συμβουλίου Ασφαλείας, απόφαση του ΙΕ, καμία απόφαση για να δημιουργηθεί αυτό. Γιατί έχουμε παραβιάσεις, δεν είπαμε, η Ουκρανία δεν ανήκει πουθενά. Πώς εγώ θα πάω σε μια άλλη χώρα να κάνω επιχειρήσεις? Γι' αυτό βλέπετε και τους Αμερικάνους, αν έχετε δει και τον Τζέμι Σταυρίδη, τον ελληνικής καταγωγής, που διετέλεσε αρχηγούς, διετέλεσε αρχηγός των ελληνικών δυνάμεων, το ξεκαθάρισε. Μπορώ, λέει, να κάνω no-fly zone. Μπορώ να το κάνω στην Ουκρανία. Όχι ακόμη, είπε. Not yet. Δεν είναι οι συνθήκες. Ξέρω αν καταλάβετε, υπάρχουν στο χαρτί μπορούν να φτιάξουν no-fly zone, αλλά υπάρχουν πρακτικά ζητήματα, προβλήματα, σαφές. Νομικά προβλήματα. Ρωτάει ο φίλος ο Δημήτρης, αφού σας στέλνει συνονόματό σας, την καλημέρα του. Να είναι καλά. Να είστε κύριε καλά. Τσιρογιαννίδη, λέει, η Ρωσία αν θέλει να χτυπήσει σε απόσταση μεγάλη, με ακρίβεια κάποιες εγκαταστάσεις, έχει τη δυνατότητα, έχει τα όπλα? Το έχει κάνει. Όταν δείτε κάτι αποστάσεις, σας είπα Χάρκοβο, Κίεβο, είναι 400 χιλιόμετρα. Όταν χτυπάει κοντά στα ουγγρικά σύνορα, είναι άλλα 1000 χιλιόμετρα. Αμέσως έχετε ένα πυραυλό που έχει διανύσει ανατολικά προς δυτικά όλη την Ουκρανία. Και θυμίζω ότι είναι δύο φορές η Γερμανία σε έκταση. Κύριε Τσιρογιαννίδη, επειδή φαίνεται με τα στοιχεία που υπάρχουν, και αυτό πάντα με επιφυλάξεις, το είπατε εσείς πρώτος και καλύτερα σε κάθε πρότασή σας, φαίνεται να αλλάζει λιγάκι στο πεδίο κάτω η φύση. Δηλαδή φαίνεται να κλείνουν τα μεγάλα αστικά κέντρα οι Ρώσοι, όπου εκεί έχουν οχυρωθεί οι Ουκρανοί με τα συστήματά τους για να αντιμετωπίσουν τις επιθέσεις. Εδώ τώρα το ερώτημα είναι, εκτιμάτε ότι αυτή η αλλαγή μπορεί να εμπλέξει την πολεμική αεροπορία της Ρωσίας και να δούμε βομβαρδισμούς, διότι όλοι βλέπουμε τα χτυπήματα στο Χάρκοβο, στη Μαριούπολη, αλλά δεν είναι αυτό που φαντάζεται ή που γνωρίζει καλά ο στρατιωτικός, το ξέρετε καλύτερα από μένα. Υπάρχει περίπτωση να δούμε
αυτό το μοντέλο, δηλαδή την αεροπορία να βομβαρδίζει τα αστικά κέντρα? Κατά τη δική μου ταπεινή άποψη, όχι. Δεν θα εμπλακεί η πορεία, γιατί μιλάμε για θύματα, για εκατοντάδες. Κάτι που δεν θέλει κανένας και άρα είναι... αυτές είναι οι ιδιαιτερότητες. Ναι, ναι. Και ποια είναι η τακτική που εφαρμόζουν. Η περικύκλωση, ας το πούμε, των πόλεων, που μέσα σε μία πόλη τώρα μπορεί να έχει 500.000 κατοίκους, ας το πούμε. Ξέρουμε ότι μπορεί, και αντιλαμβανόμαστε όλοι, ότι μπορεί οι 100.000 να είναι ρωσόφωνοι. Θα πάει να χτυπήσει κόσμο που αύριο μεθαύριο θα θέλει να είναι κάτω από εντός εισαγωγικών τη δική του διοίκηση. Γι' αυτό δημιουργεί τους διαδρόμους. Σφίγγω την πόλη σιγά σιγά, mm-hmm. οι περιοχές, δημιουργώ διαδρόμους και λέει, φυγέτε. Ποιοι θα μείνουν μέσα? Θα μείνουν αυτοί που πρέπει να κάνουν αντίσταση. Άρα έχει περιορίσει τον κόσμο, τον πληθυσμό που είναι μέσα στις πόλεις, που είναι στα χωριά. Στα χωριά βλέπετε ότι τα προσπερνάει, δεν τον ενδιαφέρουν. Κομοπόλεις μικρές θα πέρα, πηγαίνει για στόχους πόλεις, Χάρκοβο, Οδυσσό, Μαριούπολη, Κίεβο και άλλες πόλεις που έχουν οικονομική, πολιτιστική αξία, συναισθηματική. Ώστε να χτυπήσει, λέει, κατέλαβα το Κίεβο. Άμα καταλάβει την πρωτεύουσα μιας χώρας, αμέσως πέφτει το ηθικό. Και δεν θα εμπλακεί για να μην έχει θύματα. Βλέπετε ότι η τηλεόραση και όλα αυτά επηρεάζουν τα μίντια πάρα πολύ το ηθικό και τις δύο πλευρές. Και στη Ρωσία έχουμε διαδηλώσει. Mm-hmm. Έτσι, και στις ευρωπαϊκές χώρες. Όλα αυτά επηρεάζουν και καθοδηγούν τα πράγματα εκτός σχεδίασης που έχει ο καθένας προγραμματίσει να κάνει το εισαγωγικό. Μάλιστα. Θα βλέπουμε χειρουργικές επεμβάσεις, θα βλέπουμε στρατεύματα, θα έχουμε τη μορφή το urban warfare, δηλαδή πόλεμος πόλων, συνοικία-συνοικία, γειτονιά-γειτονιά. Τα τεθωρακισμένα θα μπαίνουν μέσα, οι ειδικές δυνάμεις θα παίξουν μεγάλο ρόλο, η αεροπορία θα μένει εκτός από χαμηλά επτάμενα αεροσκάφη που θα προσπαθούν να αποφεύγουν την αεράμινα, και εφόσον μετακινείται και η ρωσική αεράμινα στα κατεχόμενα, γιατί είπαμε είναι μετακινούμενη, μπορεί να φέρει ένα S-400 αύριο στο Κίεβο. Άμα φέρει ένα S-400 έξω από το Κίεβο, έφτασε στα σύνορα της Πολωνίας η εμβέλειά του. Αλλάζουν. Αλλάζουν. Λέει εδώ ο φίλος ο Αλέξης, καλημέρα στον εξαιρετικό κύριο Τσιρογιαννίδη. Με τι απλό τρόπο αυτή τη φρίκη του πολέμου, αλλά καλό είναι να γνωρίζουμε με βάση αυτά που ακούμε. Θέλω να το ρωτήσω ευθέως. Η ουκρανική αεροπορία πού σταθμεύει, ποια είναι η εκτίμησή του? Δεν την έχουν εντοπίσει οι Ρώσοι? Γιατί εκεί δεν τη χτύπησαν χειρουργικά να τις καταστρέψουν, αφού έχουν αυτή τη δυνατότητα τα εναπομείναντα αεροσκάφη? Αν έχετε έτσι, αν είχατε τη δυνατότητα να ανεβείτε ψηλά και να δείτε ένα, πώς φαίνεται, ένα σχεδιάγραμμα ενός αεροδρομίου με αεραιωμένα τα αεροπλάνα στο Ηράκλειο. Είσαστε, μπορεί να δείτε, να έχω ένα αεροπλάνο, φύλαγα και παλιά ρέντινες εκεί, να είναι ένα στο βορρά, ένα στο νότο, ένα ανατολή, δύση. Πρέπει να ρίξεις 4 πυράβλους εκεί για να χτυπήσεις τα αεροπλάνα, και αν τα μετακινήσεις ή κάνεις συνεχώς μετακινήσεις, και όταν ο πύραυλος έχει φύγει σε μισή ώρα εσύ έχεις μετακινήσει, είναι τεχνικές παραπλάνησης και απόκριση. Mm. Άρα τι χτυπάει? Στο πρώτο χρονικό διάστημα που έκανε τις επιθέσεις, έστειλε βήματα σε αεροδρόμια για να μπορέσει να καταστρέψει τα αεροσκάφη στο έδαφος. Δεν το πέτυχε στο 100%. Mm. Οπότε επιλέγεις να χτυπήσεις αποθήκες καυσίμου, αποθήκες πυρομαχικών, και ένας διάδρομος, αν δείτε με τα δυτικά αεροπλάνα, δεν βγαίνει εκτός, δεν καταστρέφεται. Αυτό τώρα το προλάβατε, γιατί είναι ερώτημα εδώ, γιατί δεν κατέστρεψαν διαδρόμους. Δεν μπορεί, πρέπει να πάνε 100 αεροπλάνα να ρίχνουν 100 βόμβες να βγει το αεροδρόμιο του Ηρακλείου εκτός. Ναι, είστε σαφείς, το εξηγήσατε, μη μείνετε εκεί, γιατί έχω βροχή ερωτημάτων. Κύριε Τσιρογιαννίδη, γίνατε μα... βροχή, θα πάρουμε ομπρέλα. Λοιπόν, ρωτάει άλλος. Την ίδια στιγμή, λοιπόν, αφού δεν υπάρχει πρακτικά, όχι μόνο τεχνικά, απαγόρευση, ζώνη απαγόρευσης, το ερώτημα είναι το εξής. Η Δύση βοηθάει αυτή τη στιγμή την Ουκρανία με την αποστολή εξοπλισμού. Οι Ρώσοι πώς, αφού μπορούν να ελέγξουν, δεν ελέγχουν τα δυτικά από εκεί που περνάνε? Είναι ερώτημα, λέει αυτό. Ναι.
οι δυτικοί στέλνουν, αν είδατε, η βοήθεια που είναι, ας μιλήσουμε για τη στρατιωτική βοήθεια, γιατί για την ανθρωπιστική σωστά βοήθεια είναι κατανοητό, είναι τα όπλα, τα manpad που σας είπα, για να αντιμετωπίσουν τη χαμηλά υπτάμενη πολεμική αεροπορία, δηλαδή τα ελικόπτερά της και τα αεροσκάφη. Αυτό τα όπλα του δεν πήγανε τίποτα Patriot που δεν μπορούν να πάνε, για πολλούς λόγους. Άρα, ό,τι σοβιετικό σύστημα manpad υπήρχε, αυτά τα αυτοφερόμενα από, από ένα απλό στρατιώτη, έχουν τροφοδοτηθεί. Αυτά τα βάζεις σε ένα φορτηγό, τι να στοχοποιήσεις. Ναι, όχι, καλά κάνετε και τα διευκρινίζετε εσείς, γιατί γίνεται μια αυτό μόνο αν έχεις σωστή πληροφόρηση, δηλαδή ανθρώπους δικούς σου. Ότι αυτό το κομβόι έχει μέσα, ναι, σαφές, σαφές. Δεν χρειάζεται να κάνω ένα κομβόι. Παίρνω ένα τριαξονικό φορτηγό, ναι, το φορτώνω. Μόνο αν έχεις λοιπόν πληροφόρηση. Ρωτάνε... Μόνο αν έχεις πληροφόρηση και το χτυπήσεις από το έδαφος. Δεν κινδυνεύεις να στείλεις τώρα ένα αεροσκάφος 1500 ή ένα πύραυλο, γιατί τα 20 λεπτά, τα 30 λεπτά που θα πετάει αυτό το βαλιστικό, το φορτηγό κινείται. Μέσα, 30 λεπτά έχει κάνει κάποια χιλιόμετρα. Πρέπει να σας πω, κύριε Τσιρογιαννίδη, ότι γι' αυτό πώς περνάει η δυτική βοήθεια έχω βροχή ερωτημό. Το απαντήσατε από αέρος, το εξηγήσατε νομίζω με απόλυτη ακρίβεια. Άλλοι φίλοι εδώ, ομαδοποιώ λίγο τα ερωτήματα γιατί είναι πάρα πολλά, μου λένε το εξής. Επαναλαμβάνεται ιδίως στην ελληνική τηλεόραση και από τους Έλληνες ανταποκριτές και από το φίλο μου τον Μιχάλη τον Γυναντίου διαρκώς ότι οι πληροφορίες των μυστικών υπηρεσιών των Ηνωμένων Πολιτειών λένε ότι στο κύριο εύρος της η αεράμινα της Ουκρανίας είναι άθικτη. Σωστό. Ισχύει αυτό, με ρωτάνε ένα. Και δύο, τι σημαίνει αυτό. Είπα ή εκπέμπεται για να φοβάται ο αντίπαλος. Σας το είπα ότι ισχύει, γιατί δεν έχουμε την εμπλοκή της ρωσικής αεροπορίας, να κινείται ελεύθερα. Άρα, να, γιατί η αεράμινα είναι ανέπαφη. Από εκεί καταλαβαίνεις και άλλα πράγματα, μου λέτε. Και γιατί είναι ανέπαφη, όπως σας είπα λίγο στην αρχή. Έχει τη δυνατότητα να κάνω μια εκπομπή ραντάρ ή να ρίξω ένα βήμα και μετά να μετακινηθώ. Αλλάζω θέση συνέχεια. Έχετε δει εικόνες από το ρωσικό στρατό που είχε ένα εξάτροχο όχημα με πυράβλους απάνω που κινείται μέσα στη στέπα. Πάει, κρύβεται στα χιόνια, βγαίνει από ένα καταφύγιο, μετακινείται σε μια άλλη τοποθεσία. Δεν είναι εύκολο η στοιχοποίηση. Οπότε ο φόβος αυτών, γιατί δεν ξέρεις τη θέση, μόνο από έδαφος να υπάρχουν οι ειδικές δυνάμεις να κάνουν κατάδειξη με λέιζερ εκείνη την ώρα, να έχεις αεροσκάφη. Μάλιστα. Οι ειδικές δυνάμεις να τα σαμποτάρουν επί τόπου. Με ελικόπτερα να δώσουν τη θέση, τη γεωγραφική, ότι αυτό το όχημα είναι τώρα σε αυτή τη θέση. Να δώσουν τη θέση του και να έχεις κάποιο αεροσκάφο στον αέρα. Αλλά είπαμε, αεροσκάφος δεν μπορεί να μπει γιατί το βλέπει το ραντάρ. Έχεις ένα επιθετικό ελικόπτερο που μπορεί να ρίξει ένα πύραυλο. Μάλιστα. Να του κάνει μια ζημιά. Άλλοι φίλοι εδώ ρωτούν. Πριν λίγες μέρες, λέει, λόγω των εκτεταμένων βομβαρδισμών στην Ουκρανία, ακούσαμε ότι η Ρωσία έχει και ζήτημα αποθυμάτων στον τύπο Καλίμπρ. Κατά την εκτίμηση του κυρίου Τσιρογιαννίδη, λέει, ισχύει κάτι τέτοιο ή είναι τα γνωστά επικοινωνιακά μεταξύ των αντιμαχόμενων παιχνίδια? Κοιτάξτε, όταν κάνεις μια σχεδίαση, όταν έχεις αποφασίσει να κάνεις μια εισβολή, ένα πόλεμο επιχειρήσεις, έχεις λογαριάσει και έχεις υπολογίσει και τα αποθέματά σου. Πού θα χρησιμοποιήσεις, και όταν λέμε αποθέματα, όχι μόνο καύσιμα, λιπαντικά, τρόφιμα, όλα αυτά, αλλά και τον αριθμό όπλων που είσαι διατεθειμένος να χαλάσεις σε αυτό το μέτωπο. Όταν λέμε να χαλάσεις, να χρησιμοποιήσεις. Για να σου φέρουν και αυτά τα αποτελέσματα. Από εκεί και πέρα πρέπει να έχεις όλες τις εφεδρίες, όλο το δυναμικό για άλλα μέτωπα, για όταν, με συγχωρείτε, γιατί έχω ντρίνει το παιχνίδι, εμπλακούν και άλλοι. Σε αυτό το πόλεμο της φθοράς δεν μπορώ εγώ να μείνω μετά χωρίς πυράβλους αέρος-αέρος, χωρίς πυράβλους αέρος-εδάφους, χωρίς βλήματα, χωρίς πυρομαχικά. Μάλιστα. Τώρα... Πρέπει να κρατάω, δηλαδή θα ξοδέψω σε αυτό το πόλεμο αυτά. Αυτό είναι το κόστος, μιλάμε για δισεκατομμύρια, πάμε και σε μια άλλη παράμετρος, και από πού θα μπορώ να αναπληρώσω. Άλλο ζήτημα αυτό, έχετε δίκιο. Θέλω, κύριε Τσιρογιαννίδη, πριν σας κλείσω, θα τα ξαναπούμε, είναι προφανές, βλέπω εδώ τι γίνεται, να σας ρωτήσω, φεύγοντας λίγο, όχι ακριβώς από το πεδίο, αλλά κάνοντας το λίγο πιο σύνθετο το ερώτημα. Άρα, έτσι όπως εξελίσσεται η εικόνα ενός πολέμου για τον οποίο η ανθρωπότητα δεν είναι χαρούμενη,
πολύ περισσότερο για το ανθρωπιστικό δράμα, αλλά εδώ εσείς είστε υποχρεωμένοι να απαντήσετε σε ερωτήματα ψυχρά στρατιωτικά. Σας ρωτώ λοιπόν, θεωρείτε ότι έτσι όπως ξεδιπλώνεται αυτή τη στιγμή αυτή η φρίκη του πολέμου, στρατιωτικά εξυπηρετούνται και στις δύο πλευρές οι πολιτικοί στόχοι που έχουν τεθεί? Είναι μια δύσκολη ερώτηση, η οποία ξεφεύγουμε από το καθαρά στρατιωτικό. Νομίζω και θα το δούμε σε βάθος χρόνου, να μην διακινδυνεύσουμε, ότι εξυπηρετούνται πολλοί και με πολλά συμφέροντα, και αυτό φαίνεται από την στάση, την επιφυλακτική που κρατούν όλοι οι εμπλεκόμενοι, και αυτοί που είναι μέσα στο χώρο, πάλι με συγχωρείτε για την έκφραση, και αυτοί που είναι εκτός χώρου. Δηλαδή, συνομιλίες δεν μπορούσαμε να κάνουμε πριν την έναρξη των επιχειρήσεων? Λέω αυτό. Γιατί εγώ θα επισημάνω κάποια άλλα θέματα. Ποιοι δεν ψηφίσανε στον ΟΗΕ? Η Κίνα, η Ινδία και τα Ηνωμένα Αραβικά Εμμυράτα. Τι αγοράζουν τα Ηνωμένα Αραβικά Εμμυράτα? 15 κινέζικα ελαφρού τύπου μαχητικά αεροσκάφη. Πού πάμε για πετρέλαιο οι Αμερικάνοι? Στο Μαδούρο. Τι ήταν ο Μαδούρος μέχρι προηγούμενο? Το μαύρο πρόβατο, το κόκκινο πανί. Πολλά γίνονται γύρω μας, που θα πρέπει να τα συνθέσουμε για να δούμε στο τέλος το ερώτημα. Πάντοτε σε κάτι τέτοιο είναι δύο τα ερωτήματα: ποιος κερδίζει και ποιος γίνεται δυνατός μετά από αυτή τη σύγκρουση, οποιοδήποτε και στην καθημερινότητά μας. Είναι καθημερινά ερωτήματα, είναι δύσκολα, βολεύονται όλοι. Θέλω να σας ευχαριστήσω, κύριε Τσιρογιαννίδη, για αυτή την πρώτη επαφή που είχαμε. Ομολογώ όμως, και το βλέπω εδώ από ακροατές, ότι πιστέψτε με, καμιά φορά τα πιο δύσκολα με τον απλό τρόπο γίνονται πιο κατανοητά. Σας ευχαριστώ θερμά. Καλή σας ημέρα από το Ηράκλειο. Να είστε καλά, καλό Σαββατοκύριακο, και χαιρετισμούς στους ακροατές σας εκεί, τους Ελεβέντες, και μένουμε ενωμένοι δυνατοί να αντιμετωπίσουμε τις επόμενες. Όλοι πρέπει να δουλεύουμε, να ασχολούμαστε και να αντιμετωπίσουμε αυτό που είναι να έρθει, το οποίο είναι συνέπεια των πράξεών μας. Γιατί συνήθως κάνουμε μια δράση, αλλά όταν έχουμε μια δράση έχουμε και μια αντίδραση. Άρα όλοι πρέπει να προετοιμαστούμε για τις επόμενες κινήσεις σε όλα τα επίπεδα. Και επειδή η γεωγραφία δεν μας έχει τάξει και σε ανέμελο χώρο, που έχει εξαιρετικό, όμορφο χώρο, εξαιρετικού ενδιαφέροντος, αλλά όχι ανέμελο. Γι' αυτό είναι και... έχει καλή αντικειμενική αξία, τη ζητούν όλοι αυτή τη χώρα μας εδώ. Είναι φιλέτο, έχετε δίκιο. Καλημέρα, κύριε Τσιρογιαννίδη, να είστε καλά. Καλά, χαιρετίζω.